Ζεμαπέλ, Hot Rod και τα μυαλά στα blender. Ναι, επιτέλους ήρθε το φιλαράκι του Bumblebee. Μια φιγούρα που περίμενα πολύ καιρό τώρα. Hot Fire από την TF Evo ή αλλιώς όπως όλοι το ξέρουμε Masterpiece Hot Rod. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά δεν πρέπει να έχεις πει σωστά το όνομά του. Τι εννοείς δεν είπα σωστά το όνομά του? Δεν είπε σωστά το όνομά του. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Ναι, ρώτησέ τον. Πώς έλεγε ρε? Je m'appelle Hot Rod. Πώς είπες? Hot Rod. Πώς? Hot Rod. Hot Rod. Τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει. Και αυτό εδώ είναι το κουτί του. Ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Ένα απλό άσπρο κουτί. Έχει ένα artwork του Hot Rod εδώ πέρα μπροστά, το οποίο συνεχίζει έως και στα πλάγια του κουτιού και στην κάτω πλευρά του κουτιού. Στην πάνω πλευρά του κουτιού γράφει Hot Fire και τίποτα στην πίσω πλευρά του κουτιού. Λοιπόν, αυτά με το κουτί. Οδηγίες δεν έχει, κάρτα δεν έχει, οπότε πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Hot Rod στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow! Απλά wow! Τρομερή απεικόνιση του Hot Rod από τις ταινίες. Πραγματικά είναι αρκετά movie accurate. Θα τον βάλω εδώ λίγο στην άκρη. Κοιτάξτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Έκατσα και το σύγκρινα και κατέληξα ότι είναι αρκετά movie accurate. Η TF Evo έκανε φανταστική δουλειά με το να κάνει capture τον Hot Rod από την ταινία. Μπορώ να πω ότι είναι 95% movie accurate. Έχει κάνει φανταστική δουλειά σαν εμφάνιση. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφος και όπως βλέπετε δεν έχει μεγάλο backpack. Έχει εδώ πέρα τις πόρτες του να κρέμονται, έτσι ακριβώς ήταν και στην ταινία. Η φιγούρα έχει και diecast εδώ πέρα στα πόδια, το μοναδικό diecast που έχει. Επίσης έρχεται και με το όπλο του, I'm gonna stop the time. Πολύ όμορφες σκαλιστές λεπτομέρειες, αλλά ξεχάσανε να βάψουν το όπλο εδώ πέρα μπλε. Θα ήταν ωραίο άμα το είχαν βάψει, αλλά οκ, είναι λίγο ξενέρωμα αυτό. Τέλος πάντων, είναι όμως τέλειος? Όχι. Έχει τρία θεματάκια. Το ένα θεματάκι είναι αυτό εδώ. Τσουπ. Το κεφάλι του βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να βάλω πολύ δύναμη για να το βγάλω. Βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Το δεύτερο θεματάκι του είναι ότι τα χέρια του βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Είδατε? Κατευθείαν έπεσε το χέρι του. Δεν έβαλα πολύ δύναμη. Με το που τα άγγιξα λίγο, κατευθείαν πέσανε. Είναι πάνω σε mushroom pegs, αλλά για κάποιο λόγο τα κάνανε μικρά και τα χέρια του είναι πολύ χαλαρά. Θα προσπαθήσω μετά το review να βάλω βερνίκι νυχιών, μπας και τα κάνω πιο σφιχτά. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα πετύχει, αλλά θα το δοκιμάσω. Το τρίτο μειονέκτημα, που εντάξει δεν είναι και πολύ αυτό σοβαρό, αλλά εντάξει, σε κάποιους μπορεί να αρέσει, σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει, είναι ότι έχει πάρα πολύ περίπλοκη μεταμόρφωση στο να τον κάνεις όχημα μορφή. Είναι υπερβολικά δύσκολος. Και αυτό το βίντεο να ξέρετε θα είναι πολύ μεγάλο, γιατί θα δείξουμε και αντίστροφη μεταμόρφωση. Οπότε φάτε κανένα toast, πιείτε κανένα αναψυκτικό, δεν ξέρω. Κάντε ό,τι θέλετε, αλλά αυτό το βίντεο θα βγει πολύ μεγάλο. Πάντως γενικά έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Φοβερές σκαλιστές λεπτομέρειες εδώ πέρα. Είναι ακριβώς έτσι και στην ταινία.
πάρα πολύ ωραία η δουλειά που έκανε η TF Evo. Είναι καινούργια εταιρεία, είναι το πρώτο της προϊόν. Επίσης εδώ πέρα ο Hot Rod, άμα θέλετε μπορείτε να φέρετε τις πόρτες έτσι προς τα πάνω. Βλέπετε τα χέρια σας να πέφτουν. Και άμα δεν θέλετε να κρέμονται έτσι οι πόρτες, μπορείτε πολύ απλά να τις γυρίσετε έτσι ακριβώς. Πέσαν τα χέρια του. Και να τις ενώσετε κάπως έτσι και να το κάνετε λίγο πιο συμμαζεμένο το backpack. Εμένα μου αρέσει το Movie Accuracy, οπότε θα τις έχω τις πόρτες κάτω να κρέμονται. Όπως βλέπετε τα χέρια του βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Να σας δείξω κιόλας πως κρατάει και το όπλο. Εδώ υπάρχει αυτό εδώ το peg, θα μπει εδώ πέρα στην τρύπα και κλείνουμε εδώ το χέρι και όπως βλέπετε το κρατάει αρκετά σταθερά. Θα το βάλω και εδώ, αλλά θα έχουμε πρόβλημα με το χέρι του εδώ. Όπως βλέπετε και το backpack ξεκουμπώνει λίγο εύκολα, αλλά αυτό δεν είναι μεγάλο πρόβλημα. Πάντως τα τρία κυρίως προβλήματά του είναι αυτά που σας είπα. Τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι είναι σε σφαιρική άρθρωση, περιστρέφεται πλήρως, κοιτάζει λίγο πάνω, κοιτάζει κάτω, έχει μια κλίση αριστερά δεξιά, το χέρι εδώ πέρα περιστρέφεται πλήρως, το χέρι μπορεί να έρθει πάνω ως εδώ, περιστρέφεται από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο, επίσης περιστρέφεται από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, λυγίζει εδώ στον αγώνα, έχουμε περιστροφή εδώ στη γροθιά και η γροθιά λυγίζει προς τα μέσα, λίγο βέβαια. Τα τρία τα δάχτυλα κάτω κινούνται σαν ένα κομμάτι και λυγίζουν σε δύο σημεία, εδώ και εδώ. Ο δείκτης κινείται μεμονωμένα και αυτός λυγίζει σε δύο σημεία και ο αντίχειρας λυγίζει από εδώ και λυγίζει και από αυτό εδώ το σημείο, δεν περιστρέφεται όμως. Αυτά για την άρθρωση εδώ πέρα στα χέρια. Επίσης έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, άμα θέλουμε, το ανεβάζουμε έτσι προς τα πάνω. Το πόδι έρχεται μπροστά ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια. Περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Επίσης το γόνατο λυγίζει προς τα μπροστά. Το πόδι πάει πάνω κάτω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Επίσης έχουμε καταπληκτικό λύγισμα εδώ στον αστράγαλο. Το πόδι επίσης περιστρέφεται και η πατούσα πάει πάνω κάτω. Φανταστική άρθρωση ο Hot Rod. Πραγματικά δεν περίμενα να έχει τόσο ωραία άρθρωση. Έχει τρομερή άρθρωση, παιδιά. Λοιπόν, αυτά με την ρομπότ μορφή του. Πάμε τώρα να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime και δίπλα στον Human Alliance Skids. Δεν ταιριάζει φυσικά σε κλίμακα με τον Scrapyard Optimus Prime, αλλά θα μπορούσα να πω ότι ταιριάζει με τον Skids. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Topspin από την Takara Tomy και δίπλα στον Human Alliance Roadbuster. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον The Last Knight Optimus Prime και δίπλα στον The Last Knight Scorn. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Striker Optimus Prime από την Takara Tomy. Δεν θα έλεγα ότι είναι σωστή η κλίμακα αυτή. Πιστεύω ότι ταιριάζει πιο πολύ με τον NPM Optimus Prime.
Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Unique Toys Lockdown και δίπλα στον Weizhang Hound. Νομίζω πως αυτή η κλίμακα είναι καλή. Τι λέτε εσείς? Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον G1 εαυτό του, το Masterpiece Hot Rod. Και τέλος, εδώ θα το δούμε δίπλα στον Alien Attack Dino και δίπλα στον Masterpiece Bumblebee. Δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, ο Hot Rod είναι λίγο πιο μεγάλος από τον Bumblebee. Οπότε θα μπορούσα να πω ότι η κλίμακα εδώ πέρα είναι ok. Δεν είναι τέλεια, αλλά είναι ok. Λοιπόν, ήρθε η δύσκολη στιγμή. Πάμε να μεταμορφώσουμε τον Hot Rod σε όχημα μορφής.
Και εδώ έχουμε τον Hot Rod στην όχημα μορφή του. Παιδιά, αυτή η μεταμόρφωση ήταν εφιαλτική. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να τον μεταμορφώσεις σε όχημα μορφή. Και το χειρότερο είναι ότι δεν έχει οδηγίες. Απίστευτο, έτσι. Εντάξει, σαν εμφάνιση είναι πάρα πολύ movie accurate. Δείτε εδώ πέρα και μια φωτογραφία. Ωραίος είναι, αλλά όπως βλέπετε δεν κυλάει, γιατί εδώ πέρα τα πάνελ βρίσκουνε. Ό,τι και να κάναμε ποτέ δεν μπορέσαμε να τον κάνουμε να κυλάει, ή ακόμα και κάποια πάνελ δεν κουμπώνουν τέλεια. Βλέπετε και εδώ πέρα έχει αυτά εδώ τα κενά. Έχει θεματάκια η όχημα μορφή του, δεν είναι τέλεια φυσικά. Τα φώτα και οι καθρέφτες έπρεπε να τους βάλεις εσύ,
τα φώτα μπήκαν εύκολα, τους καθρέφτες έπρεπε να τους τριμάρουμε για να μπορέσουμε να τους βάλουμε εδώ πέρα μέσα. Και όπως βλέπετε οι καθρέφτες, άμα θέλουμε, τους κλείνουμε και προς τα μέσα. Αυτή είναι η πίσω πλευρά του οχήματος και αυτή εδώ είναι η κάτω πλευρά του οχήματος. Χώρος αποθήκευσης για το όπλο δεν υπάρχει, οπότε πάμε να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Human Alliance Barricade. Εντάξει, δεν είναι άσχημη η κλίμακα, είναι λίγο μεγαλύτερος από όσο θα έπρεπε ο Barricade, αλλά εντάξει, δεν είναι και πολύ άσχημη αυτή η κλίμακα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στο Revenge of the Fallen Sideways. Φυσικά η κλίμακα εδώ δεν είναι σωστή. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Unique Toys Lockdown. Εδώ η κλίμακα δεν είναι σωστή, θα έπρεπε να έχουν το ίδιο μέγεθος περίπου. Ο Lockdown είναι πιο ογκώδης από ότι ο Hot Rod. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee. Εδώ μπορώ να πω η κλίμακα είναι καλή. Ωραία δείχνουν μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε πίσω σε ρομπότ μορφή.
Τελικά συμπεράσματα. Τα συναισθήματά μου είναι ανάμεικτα για αυτή τη φιγούρα. Είναι πάρα πολύ movie accurate, έχει πολύ καλή άρθρωση, αλλά έχει τα θεματάκια του. Εάν η φιγούρα έκανε 50 ευρώ θα τον πρότεινα χωρίς δεύτερη σκέψη. Κοστίζει όμως 90 ευρώ και είναι πολλά για αυτή τη φιγούρα. Εάν θέλετε ντε και καλά έναν Masterpiece Movie Hot Rod, τότε αγοράστε τον. Αλλιώς μην τον αγοράσετε. Καταλαβαίνω ότι είναι νέα εταιρεία και είναι το πρώτο της προϊόν, αλλά όχι για αυτή την τιμή. Αυτό ήταν το review μου για τον TF Evo Hotfire. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.